Επέλεξα αυτό το θέμα για πρώτο βίντεο γιατί πιστεύω ότι είναι μια γνώση, είναι ένα μήνυμα το οποίο όντως μας επηρεάζει πάρα πολύ τη ζωή μας. Όσοι από εμάς θέλουμε μία ολοκληρωμένη και χαρούμενη ζωή, έχουμε δύο πτυχές που δεν μπορούμε να αγνοήσουμε. Η μία πτυχή είναι η καριέρα, το τι μας αρέσει να κάνουμε και το πώς θα πάμε οικονομικά, και απ' την άλλη έχουμε την πνευματικότητα που συνώνυμό της είναι η αυτογνωσία, έχει να κάνει με τα συναισθήματά μας, έτσι να το πω γενικά, και με την ποιότητα ζωής μας ακόμη πιο γενικά. Και στα δύο, και στις δύο πτυχές αυτές χρειαζόμαστε καθοδήγηση. Και τώρα, υπάρχουν άνθρωποι που μου λένε, έχω γνωρίσει πολλούς ανθρώπους που μου λένε ότι εγώ δεν εμπιστεύομαι κανέναν. Και έρχομαι εγώ τώρα, και αυτό είναι το μήνυμα το βίντεο, θέλει προσοχή εδώ, στις κρίσιμες στιγμές, όταν δηλαδή σκεφτόμαστε να αλλάξουμε δουλειά, σκεφτόμαστε να κάνουμε μια σοβαρή σχέση, σκεφτόμαστε να επενδύσουμε τα λεφτά μας κάπου, ή νιώθουμε πάρα πολύ χαρούμενοι, ξέρω εγώ, ή νιώθουμε πάρα πολύ δυστυχισμένοι, κάτι έγινε, είμαστε πάρα πολύ στεναχωρημένοι. Σε αυτές τις κρίσιμες στιγμές, όλοι μα όλοι θα πάμε και θα μιλήσουμε με κάποιον, από κάποιον θα πάρουμε μια συμβουλή, σε κάποιον θα ανοιχτούμε. Και αυτό είναι τώρα το μήνυμα του βίντεο, ότι αυτός ο κάποιος είναι καλό να έχει επιλεχθεί συνειδητά. Γιατί σε περίπτωση που εσύ δεν έχεις επιλέξει κάποιον για καθοδήγηση στη ζωή σου, αυτόματα κάποιον θα εμπιστεύεσαι. Έτσι είμαστε σαν άνθρωποι, επηρεαζόμαστε σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Και έχει φαγωθεί όλο το ίντερνετ, το έχω δει 1000 φορές και φαντάζομαι και εσύ άλλες τόσες, αποφθέγματα τύπου δείξε μου τους φίλους σου να σου πω ποιος είσαι ο μέσος όρος των 5 ανθρώπων που συναναστρέφεσαι, και γενικά όλες οι έρευνες δείχνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ότι επηρεαζόμαστε σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Είτε το θέλουμε είτε όχι. Είτε το καταλαβαίνουμε είτε όχι, επηρεαζόμαστε. Και τώρα άλλο ένα παράδειγμα έτσι για την ιστορία. Ο Μέγας Αλέξανδρος είχε σαν καθοδηγητή του και σαν δάσκαλό του τον Αριστοτέλη. Ο Αριστοτέλης είχε τον Πλάτωνα. Και ο Πλάτωνας είχε σαν δάσκαλό του τον Σωκράτη. Οπότε πάει έτσι, όλοι έχουν ένα δάσκαλο. Όσοι είναι επιτυχημένοι, και αυτό είναι θα πετάξω και κάποια ονόματα εδώ πέρα στην οθόνη, όσοι έχουν επιτύχει, είχαν κάποιον για καθοδήγηση. Είτε είχαν πετύχει στην καριέρα, είτε είχαν πετύχει στην πνευματικότητα, πνευματικά δηλαδή, είχαν κάποιον. Τώρα αυτός ο κάποιος, θες να τον πεις ψυχοθεραπευτή, θες να τον πεις πνευματικό, γκουρού, master, life coach, πες τον ό,τι θέλεις, αλλά αυτό, επέλεξε συνειδητά κάποιον. Τώρα, οι άνθρωποι που δεν έχουν επιλέξει συνειδητά, σε αυτές τις δύο πτυχές, σε αυτές τις δύο μεγάλες πτυχές, καριέρας, ξαναλέω, και πνευματικότητας, δεν γίνεται χωρίς αυτά να προχωρήσουμε, ούτε να ολοκληρωθεί και να είμαστε χαρούμενοι. Είτε με το ένα είτε το άλλο, τα χρειαζόμαστε και τα δύο. Όταν λοιπόν δεν έχεις επιλέξει συνειδητά, σε αυτούς τους δύο τομείς θα κάνεις και θα κάνουμε κύκλους. Αν δεν υπάρχει κάποιος να μας δώσει σωστή καθοδήγηση και να μας γλιτώσει από λάθη, τα οποία θα μας γλιτώσουν πάρα πολύ χρόνο. Και παράδειγμα τώρα, στην καριέρα. Σκέφτεσαι εσύ να αλλάξεις τη δουλειά σου επειδή δεν έχεις συγχαθεί, και κάτι βρίσκεις μια άλλη δουλειά που ψιλομέτρια είναι, αλλά για την αλλαγή εσύ το θέλεις. Και πας και ρωτάς, ας πούμε, ένα φίλο σου ή τους γονείς σου και σου λένε: ρε παιδί μου, κάτσε εκεί που είσαι, έχεις μια ασφάλεια, θα χάσεις και αυτό που έχεις άμα πας και δοκιμάσεις, και δεν πας. Και ένα παράδειγμα στην πνευματικότητα θα μπορούσε να είναι πολύ κλασικό, ότι είσαι στεναχωρημένος για κάποιο λόγο και το λες, το αναφέρεις και σου λένε ότι έλα τώρα αυτά είναι τώρα, με αυτά ασχολούμαστε, έχεις την υγεία σου, έχεις αυτό, έχεις το άλλο. Και πάλι κάνεις κύκλο εσύ, αυτό το συναίσθημα δεν θα φύγει ποτέ.
Και εκεί πέρα στην ίδια δουλειά που δεν σου αρέσει, πάλι εκεί θα μείνεις. Στην περίπτωση όμως που έχεις κάτσει και έχεις σκεφτεί ποιο να επιλέξω, ρε παιδί μου, ποιανού η ζωή μου αρέσει, ποιανού η ζωή θα ήθελα να είναι, θα ήθελα να μοιάσει και η δική μου η ζωή και ποιανού λόγια με αγγίζουνε και έχω επιλέξει αυτού ξέρω εγώ, αυτινής. Σε αυτές τις κρίσιμες στιγμές που είναι να πάρεις σημαντικές αποφάσεις στη ζωή σου, θα έχεις έναν άνθρωπο που θα σε γλιτώσει από πολλά παρατράγουδα. Όταν επιλέξεις συνειδητά, και στα δύο θα κάνεις άλματα και η ζωή σου θα προχωράει και σε αυτούς τους δύο τομείς. Και όσο προχωράς και στους δύο τομείς και στις δύο πτυχές, θα είσαι χαρούμενος, θα είμαστε χαρούμενοι και θα νιώθουμε ολοκληρωμένοι. Γιατί είναι και τα δύο, και αυτά τα δύο θέλουμε και χρειαζόμαστε μία καθοδήγηση και για τα δύο. Αυτό επέλεξα σαν πρώτο βίντεο, θα υπάρξουν και άλλα βίντεο εννοείται και θα εστιάσω πάρα πολύ στα συναισθήματα. Μάλλον το δεύτερο βίντεο θα έχει να κάνει με τα συναισθήματα. Νομίζω αυτό μας καίει πιο πολύ. Όταν νιώθουμε χαρούμενοι, προχωράει η ζωή, κάνουμε πράγματα και ξεδιπλώνονται όλα και έρχονται όλα στην ώρα τους. Όταν νιώθουμε δυστυχισμένοι, εκεί είναι που κολλάει το όλο πράγμα. Οπότε σε αυτό θα εστιάσω πάρα πολύ, στα συναισθήματα.